ρε Μιχάλη, προχώρα. Ντρέπομαι, σου λέω. Τελείωνε, άντε. Μα είναι δυνατόν, πώς θα τα ζητήσω αυτά? Θες να το ζητήσω εγώ? Όχι εσύ, όχι εσύ. Τελείωνε, άντε τότε. Πάμε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Μιχάλη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τι κάνετε, Πολύ καλά, ευχαριστώ. Εσείς? Καλά κι εμείς. Τελείωνε, Μιχάλη. Ναι. Θα θέλαμε, Ναι, θα θέλαμε. ναι. Πώς να σας το πω τώρα? Θα το πω εγώ. Όχι εσύ. Τελείωνε τότε. Θέλω κάτι για το... Καταλάβατε. Α, προφυλακτικά Μη θέλετε. φωνάζετε. Όχι, δεν καταλάβατε. Θέλουμε κάτι για το... Καταλάβατε. Α, για το... Κατάλαβα. Κατάλαβε. Ορίστε. Ένα την ημέρα και θα έχετε τέλειο αποτέλεσμα στις σεξουαλικές σας επιδόσεις. Σκατά κατάλαβα. Γιατί τι θέλετε? Άντε ρε Μιχάλη, πες την κοπέλα. Θα το πω εγώ. Όχι εσύ, όχι εσύ. Άντε να το πω. Εμένα το πρόβλημά μου δεν είναι ότι δεν. Αλλά Ότι δεν. ότι δεν. Δεν. Θέλω συνέχεια, δεν κρατιέμαι. Δεν κρατιέστε. Ασταμάτητος. Εσείς. Εμείς. Άλλο πάλι κι αυτό. Τι εννοείται? Όχι, τίποτα. Δηλαδή, εσείς θέλετε να πάρει κάτι για να και όχι για να. Δεν γίνεται και όλη μέρα να. Είπαμε. 1, 2, 2, 3, 3, 4. 4. Αλλά φτάνει. Έχουμε και άλλες δουλειές να κάνουμε. Δηλαδή, σε λίγο θα κολλάμε και ένσημο. Έχετε κάτι να μου δώσετε? Το τηλέφωνο της αδέρφης μου Λουκίας. Γιατρός είναι. 3 χρόνια ελεύθερη είναι. Συγγνώμη, έχετε δίκιο. Τι να σας πω. Δεν μου έχει ξανατύχει κάτι τέτοιο, δυστυχώς. Θέλω να πω, δεν μου έχει ξανατύχει κάτι τέτοιο. Τελεία. Έχετε να μας δώσετε κάτι? Δώστε μας κάτι. Αυτό κανονικά χρειάζεται γιατρό. Το μόνο που μπορώ να προτείνω είναι να δοκιμάσετε μια βαλεριάνα, μήπως και υπάρξει μια γενικότερη χαλάρωση. Βαλεριάνα, Ό,τι είναι, Μιχάλη, άντε, πάρ' το να τελειώνουμε. Ρε, τι πάθαμε, πώς τι πάτησα, πάλι, να πω τι τα έλεγα, πώς τι πάτησα. Καλησπέρα σας και πάλι. Τι έγινε, τι πάθατε? Θέλω ένα χαπί αυτά της επόμενης μέρας. Δεν την πήρατε τη βαλεριάνα? Την πήρα. Και? Παραχαλάρωσα.